time to play the game. Time to play the game. It's all about the game and how you play it. All about control. And if you can take it, it's all about your debt. And if you can play it. Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά. Θα ξεκινήσουμε ξανά το Outlast. Θα συνεχίσουμε το part. Ξεκινάμε τώρα. Εντάξει, εδώ Προηγούμενο part κάναμε αρκετά. Γιατί σε μένα. Α! Χαίστηκα. Σίγουρα εχέστηκα. Ναι, αυτό είναι το φάντασμα που σου έλεγα, ρε. Δεν θέλω να κάνω spoiling. Δεν μ' αρέσει να κάνω spoiling. Γιατί συνήθως εγώ βρίζω το spoiler. Και δεν μ' αρέσει το spoiler. Ακούγεται λίγο. Στο μπούτσο. Ναι, κατάλαβα. Δεν θέλω να παίξω εδώ, δεν θέλω, μάτι θεός είμαι. Ziel, dreh 2 Ventile. Α! Αυτά που τα γυρνάς είναι ρε, πρέπει να τα Δεν ανοίξεις. ξέρω. Αυτός ο τύπος εδώ δεν θα μας πάρει. Και κατούρμα. Ναι, καλά που κατούρισα από λίγο πριν έρθεις. Sneak κάνεις. Όχι. Στείλε το μαλάκα. Θεέ μου. Εδώ νομίζω ήρθε. Fuck physics. Λογικά τα βίντεο θα τα συνεχίσουμε. Εγώ μιλάω γερμανικά γιατί είμαι μισός Γερμανός. Και ο Βασίλης ελληνικά. Βέβαια θα μιλάω και εγώ ελληνικά. Απλά ο Βασίλης δεν θα μιλάει γερμανικά γιατί είναι άβαλος. Πόσα πήρε γερμανικά? 9, όχι 11. 11. Ναι. Γερμανικά. Έχεις Γερμανό φίλο και δεν... Δεν ξέρω καν που πάμε. Έλα τώρα, έλα! Τι πάθεις μαλάκα? Μαλάκα φτιάχνω μια μπίλια για το αεροβόλο. Θέλω να το δοκιμάσω, το αγοράσαμε σήμερα. Μαλάκα, πού πρέπει να πάω? Και το φτιάχνω με τη λίμα. Ήταν οβάλ. Και πολύ μεγάλο. Θα έρθει, κοίτα. Τον παράσαμε. Μαλάκα, πού πρέπει να πάω? Τουλάχιστον η μπαταρία σου δεν έκανε. Δεν τους κόλλησε. Όχι κόλλησε με την νυχτερινή γραμμή. Πώς δεν ακούει το χαρακτήρα. Όχι μαλάκης είναι αυτό. Νομίζω έρχεται. Εντάξει, καλά τα πάω.
Αυτή τη φορά, φίλε, μπες μέσα. Κάνεις που κάνεις τον κόπο να πας από εκεί, μπες κιόλας. Μην μας κάνεις ζωή δύσκολη. Έλα τώρα. Μπαίνει. Θα κάνω πάρτι, φίλε, αν περάσει αυτή την μπάρα. Κάνω φίλε. Πάρτι στη γεζιά μου. Εγώ δεν ήσουν εκεί. Δεν νομίζω. Πώς από εδώ έρθεις, μάλλον. Τι λες, ρε? Από εδώ ήρθε. Τόσα λίγα συμμαθαίνω. Άμπο, ξέρω. Πάνε στα λίγη. What hell. Δεν νομίζω να μπορεί να έρθει εδώ. Να είμαστε την μπαταρία σου. You have right. Δεν ξέρουμε, δεν είμαστε νουμπάκια στα αγγλικά. Είμαστε υπερνουμπάκια. Υπερνουμπάκια. Κάτι ξέρουμε, αλλά... Τις λέξεις τις ξέρουμε, μα... Να δείξω να πατήσω να πέρα. Μια μπαταρία δεν έχει. Ούτε εκεί πάνω. Οπα. Κάτω σου. Τι, κοντρώνει. Όχι. Φαινότανε σαν είναι τέτοιο. Ναι, απλώς Να έχει. και πάλι φοβάμαι. Φίλε, επιφυλακτικός που να είσαι με αυτόν τον τύπο. Και μας θα τα κάνουμε με τη δεύτερη φορά. Καλή. Σήμερα μας βγάλει no battery. Rise like a phoenix, up in the air. Hey, I'm a ladder. I mean, once like transform, once like reborn. I mean, rise like a phoenix. Κάτσε ρε μαλάκα λίγο. Εντάξει. Ζωή. Δεν φαντάζεσαι σε επίτηδες το κάνω αυτό. Για να κάνεις καλή ηχογράφηση, φίλε, για να το βάλεις στο YouTube, θέλει υπερβολικά καλό μικρόφωνο. Αν θες να βάλεις ένα τραγούδι σου τρομιάς, φίλε. Ρε μαλάκα σταμάτα. Δεν ξέρω, μου το όπλο στο χέρι μου και δεν θα το αφήσω, ρε βλέπει. Και τώρα θα κάνω κάτι που δεν θα αρέσει καθόλου στο Βασίλη. Ναι μαλάκα. Ναι μαλάκα, κλείς τα φώτα εσύ. Πιστεύω τον ακούω. Άμα έρθει θα μπω μέσα στο σκουλίκι. Σκουλικάκι. Κοίτα μαλάκα. Οπ. Blood in the shorts. Πού πρέπει να πάω εδώ ρε μαλάκα? Σου είπε τη σκάλα. Ποια σκάλα? Στη σκάλα είπε. Έπρεπε να χρησιμοποιήσεις τη σκάλα για να πας πάνω. Δηλαδή στην αρχή. Δηλαδή πάω πίσω ξανά. Εντάξει. Μαλάκα.
Με μουσική κάπου είναι πολύ σπαστικά. Μαλάκα, τι τρώνε αυτοί εδώ. Θα σου έλεγα τώρα τα αρχίδια. Rise like this. Ζαφνίδια. Αυτός ο κομμάτια. Όχι, μπορεί να έρθει από εκεί. Ρε μαλάκα! Μαλάκα, πώς με έπιασε! Χαίστηκα. Close και the door and fuck the shit. Big dick. Θα είναι πιο πίσω εδώ. Δεν φαίνεται τίποτα. What the fuck? Λαγκάρι λίγο έτσι. Όπα. Εντάξει, καλά είμαστε. Τα γραφικά πάντως χαμάνε, φίλε. Γιατί έχει ατμούς εδώ, μάλλον. Γιατί άναψε, γιατί το τέτοιο. Drive. Well. Περιμένει λίγο, παιδιά, πάμε να κάνουμε λίγο τα options. Οκ. Τι έκανε στα options? Τι κάνουμε, περιμένει. Δες και σε βγάζει από εκεί αν θέλει. Ήθελα να το κάνω αυτό τώρα. Και να το ξεφύγω όμως. You're fail. Άμα έρθει από την άλλη την κανόφυνα. Έχω την εντύπωση όταν τραβάς με την νυχτερινή σε βλέπει πιο εύκολα. Λίγο. Δεν ξέρω, έτσι έχω. Εγώ κάτω. Για με πάνω. Πιστεύω να φτιάξω μπακέτες. Κάτσε μάλλον. Το ξεζούμαρα. Γιατί? Δεν ξέρω. Μάντεψε. Από το φόβο. Όχι. Γιατί? Δεν έχω να βαρέσω. Δεν μπορεί να πυροβολήσω και με έχω ανοιχτή. Πάμε γυμνάσιο ρε μαλάκα να κανονίσω τους βίντεos. Ποιος παπάρας δεν χθες την πλάση και πετούσε τις μπίλες. Από εδώ ήρθες. Από εδώ ήρθες. Από πού πήγες? Προς τα εκεί πρέπει να πας νομίζω. Από πού πήγες? Το με νοιάζει και να με πιάσει τώρα. Εγώ τον εαυτό μου σώζω. Ο σώζω είναι αυτός ο θήτων, δεν υπέρα σου φως. Το τηρούμε.
Εδώ κάτω πρέπει να πηδήξουμε. Jump here. Τι? Εκεί μέσα και κάτω πρέπει να πάω. Έτρεχε κιόλας ο νευριασμένος φίλος μας. Εκεί έχουμε περίπου 1,5 μπαταρία. Και πρέπει να πάμε τώρα πιο σκοτεινά. Ναι. Ναι, Πού πρέπει να πάμε? εδώ πέρα μαλάκα. Ναι, sorry για απλά. Μαλάκα. Don't θέλω κατέβω here, μα το... Κοίτα λίγο πάνω. Λίγο κάτω. Δεν γίνεται κάτω. Να περάσουμε τη στιγμή. Ένα λεπτό να κάνουμε ένα saving μετά το παιχνίδι και παιδιά τελειώνουμε. Μαλάκα. Αλλά είναι και ήρθα. Πρέπει να πας εκεί πάνω. Ναι, το κατάλαβα φίλε. Σε ρωτάω. Thank you my friend. Μην πας τρι. Πρέπει να πας. Πάτε είναι. Ο παπάρας από πριν είναι. Όχι. Αν ο παπάρας από πριν θα σε φάω. Ωραία. Save. Οκ. Γεια σας παιδιά.